Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε live παρέα. Έτσι, κανένα 2 ώρο περίπου, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει, έχουμε σήμερα να δούμε ποια ενέργεια βγαίνει, για να δούμε τι θέμα θα μας βγει για σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Όπα, καλέ, Παναγία μου. 9 ξύφη και άσος πεντάκτηνο, μάλιστα, που σημαίνει για μας εδώ ότι με τα 9 ξύφη κάνετε πάρα πολύ άσχημες σκέψεις, για τις οποίες ίσως έχετε χάσει τον ύπνο σας, αυτό το χρονικό διάστημα έχετε άγρυπνες νύχτες, η αλήθεια είναι. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα πρόβλημα εδώ γιατί είστε γεμάτοι αρνητικότητα και ίσως έχετε αποτραβηχτεί στην άκρη, δηλαδή έχετε μαζευτεί και ζείτε μια περίοδο ερημιάς, μια περίοδο που είναι άγωνη για σας, μια περίοδο που δεν σκέφτεστε, δεν πράτετε ή ό,τι σκέφτεστε είναι αρνητικό. Περισσότερο με ενοχλεί που δεν γίνεται πράξη, δηλαδή που δεν παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό, να κάνετε κάτι για εσάς. Απ' την άλλη, με τον άσο το πεντάκτηνο δείχνει ότι ευτυχώς θα τα πάτε πολύ καλά στα επαγγελματικά αυτό το χρονικό διάστημα με μία προσφορά που θα γίνει και είναι θέμα χρόνου να συμβεί αυτό, γιατί κάπως το οραματίζεστε, κάπως το σκέφτεστε, μία σταθερότητα έρχεται εκεί, μία ευημερία, πολύ ωραία ενέργεια στα επαγγελματικά. 8 πεντάκτηνα ακριβώς. Ξεκινάτε, κάνετε μία καινούρια αρχή και πάλι μας μιλάει για χρόνο το άνοιγμα, ότι για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα παιδεύετε το μυαλουδάκι σας. Κάπου η νοημοσύνη σας δεν μπορεί να χωνέψει κάποια πράγματα εδώ. Και από τη μία προσπαθείτε πάρα πολύ με τα 8 πεντάκτηνα, από την άλλη με τα 4 ξύφη το μυαλό σας πρέπει να ξεκουραστεί από τις άσχημες σκέψεις. Στο κέντρο λοιπόν θέλετε, λέει, να κάνετε έναν καινούριο κύκλο. Βλέπεις εδώ η ενέργεια αυτής της κυρίας εδώ πάει να προσπαθήσει να κάνει έναν κύκλο από την αρχή. Να ζήσω, λέτε, κάτι από την αρχή. Και αυτό λέει, πάλι μου μιλάει για διαλογισμό, προσευχή, εσύ ξέρεις τώρα ποια είναι η δημιουργική σου ταυτότητα, δυνατότητα, πώς νιώθεις καλύτερα μέσα από την προσευχή, μέσα από το διαλογισμό, να σου έρθει η έμπνευση για να δημιουργήσεις μια καινούρια πραγματικότητα για σένα. Η αλήθεια είναι ότι σου έλειπε μέχρι τώρα η θέληση, σαν να μην είχες θέληση να γίνουν αυτά. Ενώ τώρα, τι μου λες εδώ με τα 4 ξύφη, ότι ξεκουράζεσαι και περιμένεις να έρθει η ώρα του να ξεκινήσει ο καινούριος κύκλος. 4 ξύφη είναι μια κάρτα η οποία μας μιλά ακριβώς, 3 κάρτες στη σειρά μου έβγαλες για διαλογισμό, μας μιλά για συγκέντρωση της σκέψης σου, λέει ότι πρέπει να προστατεύσεις τον εαυτό σου για να μην φτάσει στα άκρα, δηλαδή να μην κάνει μόνο αρνητικές σκέψεις, αλλά να το φτάνει στα άκρα. Κάτσε λίγο, περίμενε, γιατί έτσι πρέπει να τα βάλω. Καινούργια αρχή λοιπόν στα επαγγελματικά σου, 9 ξύφη, πρόσεξε τι σκέφτεσαι. Εδώ επειδή μου κάνεις, είπαμε, προσευχή ή διαλογισμό, έχει να κάνει τα 9 ξύφη με φοβίες. Κάποιος επίσης εδώ νιώθει τύψεις, ενοχές, μήπως νιώθεις εσύ κάποιες ενοχές, μήπως έχεις κάνει κάποια λάθη γι' αυτό και τώρα λες ότι άχρηση, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό, άχρηση, δεν έπρεπε να κάνω εκείνο και ρίχνεις το φταίξιμο σε σένα, μπορεί να συμβαίνει και αυτό. Γι' αυτό να νιώθεις έτσι περίεργα.
Το θέμα είναι ότι εδώ δείχνει ότι αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, πρόσεξε το, γιατί δεν έχεις μόνο εσύ μερίδιο ευθύνης. Πάντα σε μια κατάσταση φταίνε δύο πρόσωπα. Κάποιος σου δημιουργεί κάτι για να κάνεις κάτι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει, σε ποια φάση είμαστε και τι έρχεται. Για να δούμε. 9 κύπελα, προσπαθείς και εύχεσαι. Αυτό είναι το καλό. Άρα λοιπόν είσαι σε μια φάση που θέλεις επιτυχία, θέλεις να σου αναγνωριστούν πράγματα και πολύ καλά κάνεις. Θέλεις επίσης και συναισθήματα που να το ζήσεις με ιδιαίτερο τρόπο, με παραπάνω ευαισθησία. Αυτό γιατί σε έπιασε τώρα? Γιατί αυτό το χρονικό διάστημα είναι πολύ ευαίσθητο, πάρα πολύ ευαίσθητο. Σαν ενέργεια και ξεκίνησε, είπαμε, έντονα από τις 12 του μηνός του Μαΐου. Θέλεις επίσης κάποια κορίτσια και αγόρια θέλουν να κάνουν οικογένεια επίσης. Γενικά είσαι σε μια φάση που θέλεις να απολαύσεις πράγματα και να ικανοποιηθείς στο να σου αναγνωρίσουν το τι είσαι. Αυτό τώρα κοίταξε, είναι κάτι που εδώ μπορεί όλοι αυτοί που σκέφτεσαι να μην μπορούν να σου αναγνωρίσουν αυτό που θέλεις εσύ, γιατί δεν μας βλέπουν όλοι με το ίδιο μάτι. Αλλά εάν πραγματικά είσαι ένα άτομο το οποίο έχεις αδικηθεί σε φάση που δεν σου αναγνωρίζονται είτε στα επαγγελματικά σου είτε στα ερωτικά σου κάποια θέματα, νομίζω ότι ήρθε η στιγμή να γίνει αυτό. 8 κύπελα, 9 κύπελα, 8 κύπελα. Τώρα βλέπεις τι μου κάνεις. Απ' τη μία λοιπόν το εύχεσαι, απ' την άλλη το φοβάσαι. Πώς θα γίνει τώρα αυτό? Πάντα μου το λες αυτό και τέλος πάντων. Με τα 8 κύπελα λες ότι είσαι σε μια φάση που είναι σαν να λες ότι εγώ τώρα πρέπει να προχωρήσω παρακάτω. Γενικά δεν σε γεμίζουν αυτά τα πράγματα που ζεις αυτή τη στιγμή. Νιώθεις μια εγκατάλειψη και λες ότι μήπως πρέπει να απομακρυνθώ από αυτό που μάχομαι, να πάω σε κάτι άγνωστο για μένα και να αφήσω πίσω ό,τι μαχόμουν όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Κοίταξε, εδώ δεν θα σου απαντήσω, θα πρέπει να δώσεις εσύ απάντηση στον εαυτό σου. Γενικά είσαι σε μια φάση που αναζητάς την αλήθεια, αυτό είναι σωστό για μένα και μόλις βρεις την αλήθεια τότε θα έρθει και η ισορροπία. Αυτή την ενέργεια τώρα ο κάθε άνθρωπος, είπαμε, είναι διαφορετικός και το δέχεται ή ψάχνεται με διαφορετικούς τρόπους. Με τους 4 ράβδους από την άλλη έχεις κάνει όχι απλά ευχές, 2 κάρτες στις 3 μας μιλούν για ευχές. 4 ράβδοι λοιπόν, 11 και 11, ο αριθμός 11 και 11 είναι σαν να νιώθεις ότι έρχεται η στιγμή, ότι φτάνει η κορύφωση για να έρθει μια επιτυχία στη ζωή σου σύμφωνα, είπαμε, με αυτά που έχεις ευχηθεί. Στο σπίτι σου υπάρχει μια ενέργεια να επιστρέψεις σε ένα σπίτι, κάποιος να επιστρέψει σε ένα σπίτι και να γιορτάσει αυτό το σπίτι και να έρθει η ευτυχία μέσω φίλων, δηλαδή να το μάθουν εκεί οι φίλοι, να γίνει μια επανένωση. Οι 4 ράβδοι έχουν να κάνουν και με επανασύνδεση σε όλες τις ενέργειες, είτε να υπάρχει μια επανασύνδεση με τους γονείς σου, με τα αδέρφια σου, με τον σύντροφο. Γενικά είναι μια κατάσταση, το 4, που μας φέρνει μια σταθερότητα ό,τι αφορά το σπίτι μας, 4 ράβδοι ειδικά, και ήρθε η στιγμή να νιώσεις ότι ανήκεις κάπου, γιατί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μάλλον εδώ ένιωθες μία μοναξιά, απομακρυσμένη από όλους. Με τον ακόλουθο Ξυφών δείχνει ότι είσαι σε μία φάση που θα ξεκινήσεις επικοινωνίες που είχαν κοπεί. Αν θα δεις πάλι υπάρχει ένας κύκλος γύρω από αυτό που λέω. Εδώ λοιπόν στο παρελθόν είχαν κοπεί κάποιες επικοινωνίες και τώρα έχεις την περιέργεια πώς θα ξεκινήσουν ξανά αυτές οι επικοινωνίες και πώς θα προσαρμοστείτε μέσα στα καινούρια δεδομένα, σε αυτές τις επανασυνδέσεις που είπα πριν από λίγο. Όμως παρόλα αυτά έχεις μεγάλη δίψα για να πετύχει όλο αυτό, το εγχείρημά σου, οι ευχές όπως είπαμε, και θα γίνουν επικοινωνίες οι οποίες θα σου φέρουν τα 2 πεντάκτηνα, δηλαδή για κάποιο χρονικό διάστημα, επειδή θα έχεις, κάτσε λίγο τόλωσε, επειδή θα έχεις κι άλλες επιλογές για οποιοδήποτε ζήτημα,
σε ενδιαφέρει θα είσαι για κάποιο χρονικό διάστημα που δεν θα μπορείς να έχεις ισορροπία. Παράδειγμα, εάν είναι να γίνει μια επανασύνδεση, μπορεί να έχεις μια επικοινωνία και με ένα άλλο άτομο και μπορεί να έχεις επικοινωνία με ένα άλλο άτομο, οπότε εκεί πέρα να βρεθείς σε μια κατάσταση και δύο ατόμων. Είναι θέμα αυτό, ναι. Γιατί με τον ακόλουθο πεντάκτηνον δείχνει, με τον ακόλουθο ξυφών δείχνει ότι έχεις λίγο θυμό μέσα σου από το παρελθόν και είναι και θες να πάρεις και λίγο εκδίκηση. Αυτό δεν είναι καλό όταν έχεις θυμό, αλλά κάποιοι είστε έτσι σαν χαρακτήρες, οπότε εσείς πάλι θα δείτε πώς θα το χειριστείτε αυτό το κομμάτι. 9 ράβδι, 9 κύπελα, 9 ράβδι. Ναι, είστε πολύ κοντά στο να μην αντέχετε άλλο, ειδικά στο να περιμένετε μια επανασύνδεση. Είστε πολύ κοντά στο να λέτε ότι αυτή η ανοχή και η αντοχή που έχω δείξει σε αυτή την κατάσταση, δοκιμάστηκα πάρα πολύ, δοκιμάστηκε η πίστη μου και τελικά λέει εδώ πέρα ότι αν δεν γίνει κάτι γρήγορα, και μάλιστα η κάρτα λέει ότι είσαι πολύ κοντά σε κάτι που έχεις ευχηθεί να πετύχει. Αλλά εσύ από την άλλη, επειδή δεν το ξέρεις, λες μέσα σου περίπου, ας πούμε, ότι είμαι πάρα πολύ κοντά στο να τα παρατήσω γιατί έχω κουραστεί και υπερβολικά και δεν μπορώ. Το λες αυτό. 7 πεντάκτηνα, απ' την άλλη όμως λες, βλέπεις τώρα τι με κάνεις. Απ' τη μια λες θα παρατήσω, απ' την άλλη θα παλέψω. Με τα 7 πεντάκτηνα μου λες ότι έχω κάνει τόση πολλή δουλειά και είναι κρίμα. Βέβαια είμαι σε αναμονή καιρό, αλλά κάτι μέσα μου λες, μου πιστεύω ότι θα μαζέψω τους καρπούς των κόπων μου όλων αυτών των ετών, της ενέργειας τέλος πάντων που προσπαθείς, όσο και αν είναι το χρονικό διάστημα που προσπαθείς, γιατί τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με χρόνια. Έχω κάνει, λες, πολύ σκληρή δουλειά, ήμουν αφοσιωμένος πολύ καιρό. Έχω ανεβάσει τα στάνταρ μου πάρα πολύ και είναι κρίμα να το χάσω αυτό που παλεύω. Νομίζω ότι αυτό που παλεύω είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι θα με κάνει να νιώθω ότι ανήκω κάπου, δηλαδή ότι ξέρω, έχω αντιληφθεί μέσα από πολύ πόνο και πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό μου και με τη ζωή μου για να προχωρήσω παρακάτω. Δεν θέλετε να το αφήσετε. Και όσοι δεν το αφήσατε, με τα 6 πεντάκτηνα πάλι μας κάνει ένα κύκλο εδώ. Έρχεται μια επιστροφή η οποία είναι ότι ό,τι έχεις δώσει σε αυτή την υπόθεση θα λάβεις. Αν έχεις πονέσει, αν έχεις κουραστεί, αν έχεις δώσει αγάπη, αυτό θα λάβεις. Όχι κούραση, θα λάβεις ότι θα πολεμήσει και κάποιος για σένα. Δηλαδή θα πονέσει, δεν το λέω ότι είναι καλό να πονέσει, αλλά θα πάρει θα προσπαθήσει πολύ για σένα. Κάτι που έκανες εσύ στο παρελθόν για αυτόν ή για αυτήν. Με τα 6 πεντάκτηνα κάτι γυρίζει λοιπόν στον εαυτό σου, σε σένα, και γι' αυτό θα δείξεις πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη στο σύμπαν, γιατί στο παρελθόν δεν έπαιρνες αυτό που σου άξιζε, έπαιρνες ψίχουλα σε σχέση με το τι έδινες. Και με την κάρτα της δικαίωσης, είπαμε, που είναι μία κάρτα που βγαίνει, έχει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα που βγαίνει αυτή η κάρτα, αλλά είναι και η κάρτα που θέλουμε μέσα μας, δηλαδή μια δικαίωση. Ναι, αλλά μια δικαίωση σε ό,τι αφορά τι, να αποκαλυφθεί η αλήθεια, η μία αλήθεια η οποία θα φέρει κάποιους ανθρώπους να απολογηθούν, ή τέλος πάντων να γίνουν υπόλογοι και να δεχτούν τις συνέπειες τους, γιατί εδώ μιλάμε για μια κατάσταση εξαιρετικά δύσκολη, άρα κάποιος πρέπει, είπαμε, να δείξει, να πει την αλήθεια του εδώ πέρα, άρα υπάρχουν κρυφά πράγματα, και με τα 5 ξύφια ακριβώς να φανερωθεί. Και θα φανερωθεί ποιος ήταν ο ύπουλος, η ύπουλη. Θα έρθετε βέβαια σε μία σύγκρουση εδώ με τους ανθρώπους γύρω, αλλά απ' την άλλη βάζετε και πολύ συγκεκριμένα όρια. Επίσης ξέρετε κατά μία έννοια ότι υπήρχαν ανταγωνιστές απέναντι σε εσάς, υπήρχε μία σύγκρουση, υπήρχαν διαφωνίες για εσάς
και με τον σύντροφό σας, γιατί εδώ πέρα μιλάμε και για τον σύντροφο και για την αγάπη φυσικά. Κάποιοι σας ήταν εχθροί σας, δεχτήκατε bullying, δεχτήκατε εκφοβισμό. Μπορεί λοιπόν κάποιος να σας έπιασε κρυφά και να σας είπε κάτι που γινόταν σε παλιές ελληνικές ταινίες, φύγε από εδώ γιατί θα καταστρέψεις τη ζωή του αυτού του ανθρώπου. Μιλάμε και για τέτοια πράγματα εδώ πέρα, δηλαδή λίγο με παρεξενεύουν στο 2025, αλλά δυστυχώς υπάρχουν ακόμη και αυτά. Και έτσι λοιπόν βρισκόμαστε στη φάση στο τώρα που η δικαίωση είναι πάρα πολύ κοντά να συμβεί. Η δικαίωση, είπαμε, έχει να κάνει με τις αποκαλύψεις, με τον νόμο του σύμπαντος, με την αλήθεια και με τις συνέπειες. Δυστυχώς για κάποιους θα υπάρξουν συνέπειες. Η αυτοκράτηρα που είσαι εσύ λέει εδώ ότι στο άμεσο μέλλον ήρθε η ώρα να γίνουν τα όνειρά της πραγματικότητα. Η αυτοκράτηρα έχει μία ενέργεια πάρα πολύ ισχυρή, είναι και οι 4 βασίλισσες μαζί εδώ. Η αυτοκράτηρα είναι μία μητρική γονιμότητα, δηλαδή εδώ θα έχουμε εγκυμοσύνες στην κυριολεξία, αλλά από την άλλη έχουμε και μία θηλυκή ενέργεια δικιά σου, η οποία είναι πάρα πολύ ισχυρή, σε πολύ υψηλή πνευματική ενέργεια, η οποία λέει ότι θα σε απασχολήσει πολύ η ομορφιά σου, ο αισθησιασμός σου, θα φροντίσεις τον εαυτό σου και θα φροντίσεις να μην παίρνεις, είπαμε, θυμήσου που λέγαμε κάτι για τα ψίχουλα, θα φροντίσεις λοιπόν να παίρνεις ό,τι σου αξίζει από εδώ και πέρα, και αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα, είναι το κέρδος σου αυτό, μπράβο, το μάθημά σου, γιατί κλείνεις κύκλους με την κάρτα του θανάτου, κλείνεις κύκλους, συμβολικούς θανάτους κάνεις, τελειώνεις από γύρω σου ανθρώπους και καταστάσεις με τα 5 ξύφη εδώ που βλέπεις ότι θα τους βάλεις όλους στη σειρά σε εισαγωγικά αυτό και θα πεις εσύ μου κάνεις, εσύ δεν μου κάνεις. Μπορεί να ακούγεται λίγο ψυχρό αυτό, αλλά εσείς έχουν φέρει ως εδώ που λέμε, και αυτό δεν έχει ξεκινήσει τώρα, έχει ξεκινήσει εδώ και... Περίμενε θα σου πω, 6 μήνες περίπου. Σου μιλάω πολλές φορές για 6 μήνες, ότι γίνονται πράγματα στους επόμενους 6 μήνες, θα γίνει αυτό και αυτό. Εδώ λοιπόν αυτές οι τεράστιες αλλαγές που κάνεις, γιατί εδώ μιλάμε για τεράστια αλλαγή στην ψυχολογία σου, στην ψυχοσύνθεσή σου, μέχρι τώρα ήσουν, είπαμε, σαν ένα άτομο το οποίο μόνο έδινε και δεν έπαιρνε τίποτα και ήταν και ευχαριστημένο, αλλά τώρα ζητάς πράγματα και αυτό είναι και για σένα πρωτάκουστο. Είναι σαν να μπαίνεις στην ηλικία των 35 ετών τώρα, που εκεί αλλάζουμε πραγματικά πάρα πολύ το χαρακτήρα μας. Θα μου πεις αλλάζουν οι άνθρωποι, έχω απαντήσει πολλές φορές ναι. Γιατί δεν είναι κανένας, είπαμε, ίδιος στα 20, στα 30, στα 40, στα 50, στα 60, δεν είναι ίδιος. Διαμορφώνει το χαρακτήρα του και τη ζωή του σύμφωνα με τα μαθήματά του. Με αυτόν τον τρόπο ναι, αλλάζουμε. Έτσι λοιπόν, μεγάλες αλλαγές, αναγέννηση και ήρθε η ώρα να προχωρήσεις. Είπαμε πριν ότι κάποιοι θα ξεκινήσατε να κάνετε κάποιες γνωριμίες. Εκεί δεν ξέρω τώρα αν θα σας προκύψει κάτι και εστιάσετε μόνο στο καινούριο και κλείσετε με το παλιό. Κάποιοι θα κλείσετε και το κομμάτι που λέγατε ότι θέλετε επανασύνδεση. Και αυτό βγαίνει έντονα, έχει κανένα δίμηνο. Ενώ παλιότερα ήσασταν μόνο θέλω επανασύνδεση. Τώρα κάποιοι σκέφτεστε και έντονα, παρακαλώ, ότι εγώ εάν έρθει κάτι καλό στη ζωή μου θα προχωρήσω και παρακάτω. Μεταμόρφωση λοιπόν συμβαίνει μέσα σου, έξω σου, πολύ μεγάλη αλλαγή, αυτοκράτηρα. Μιλάμε, θα αλλάξεις από την κορυφή μέχρι τα νύχια, θα αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι, τον τρόπο που ντύνεσαι, τον τρόπο που συμπεριφέρεσαι. Προς το καλύτερο εννοώ, έτσι. Μεγάλη αλλαγή, και κάποιοι θα πούνε ότι σαν να μην είσαι εσύ. Θα πούνε και μπορεί και στην κυριολεξία να έχεις κάνει και κάποιο μπότοξ, ας πούμε, και να έχεις αλλάξει, ρε παιδί μου.
Δεν εννοώ να έκανες κάτι τραβηγμένο και να άλλαξες, αλλά να έχεις τέτοια φρεσκάδα, η οποία να μην μπορούν να σε αναγνωρίσουν σε τέτοιο σημείο. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να σου πω για την κάρτα του Σκορπιού, ότι είχαμε πανσέλινο, είπαμε, στις 12 του μηνός, στο Σκορπιό, που σίγουρα σου άλλαξε και να πάλι θα αναγκαστώ να σου πω, τώρα όχι για 6 μήνες, αλλά περίπου για 8 μήνες, 6 με 8 μήνες, αλλαγές οι οποίες θα έχουν αυτή του είδους την μεταμόρφωση, θα έχουν μεταμορφωτική ενέργεια οι αλλαγές. Αυτό που λέω τώρα, που σου έλεγα μέχρι τώρα, ότι θα μεταμορφωθείς στους επόμενους 8 μήνες, ξαναλέω. Τι άλλο. Και αυτό που λέει επίσης τώρα, ότι θα ακούς περισσότερο την διαίσθησή σου. Για να δούμε, κάτι που στο παρελθόν δεν το έκανες. Δεύτερη κάρτα μας μιλάει για δικαίωση. Επίσης λέει ότι έχει να κάνει και με μία κρίση στο σπίτι σας. Θυμήσου πάλι που είπα ότι θα ενωθούν κάποιες οικογένειες, κάποια αδέρφια, που είχαν πολύ καιρό, χρόνια ίσως να συναντηθούν. Πέρασε η οικογένειά σας μια πολύ βαθιά κρίση και τώρα ήρθε η ώρα και εκεί να ακούσετε κάτι πάρα πολύ καλό. Σε ό,τι αφορά αν έχετε κάποιο δικαστήριο, τελειώνει και εδώ μια κατάσταση και σου επιστρέφεται ότι σου είχαν κλέψει. Αν το δικαστικό θέμα έχει να κάνει με κλέψιμο στην κυριολεξία ή τέλος πάντων σου κλέψανε. Ξέρεις, όταν μας κλέβουν κάτι που μας δημιουργείται και ένας φόβος. Επιστρέφεις λοιπόν σε μία ηρεμία, σε μία ισορροπία, θα αρχίσεις να τα σκέφτεσαι, είπαμε, τα πράγματα με άλλη λογική και με τα 5 πεντάκτηνα αυτό που σου λέει είναι, πρόσεξε τώρα τι θα σου πω. Γιατί έχει να κάνει αυτό και με την οικογένεια που είπαμε ότι ήσασταν και απομακρυσμένοι. Εάν είχατε θέματα τα οποία ήταν κληρονομικά, προσέξτε μην δεχτείτε πράγματα τα οποία πάλι να σας αδικούν. Με τα 5 πεντάκτηνα θα πρέπει η μοιρασιά σε εισαγωγικά να γίνει επί ίσης όρης για όλους. Δηλαδή να μοιραστείτε όλοι το ίδιο ποσοστό, γιατί λέει είχε έρθει μία απομόνωση εδώ μεταξύ σας λόγω ότι δεν μπορούσατε να τα βρείτε σε ό,τι αφορά κληρονομιές και τέτοια θέματα, οπότε χάνατε όλοι. Μπορεί να φτάσατε επίσης στα δικαστήρια για κάτι τέτοιο, για κληρονομικά ζητήματα και να ήρθε η ώρα να το λύσετε αυτό. Άρα προσέξτε, πάλι μη σας τη φέρουν εδώ με τα 5 πεντάκτηνα, γιατί λέει ότι είστε σε μια φάση που δεν πρέπει να ξανακάνετε τα ίδια λάθη, δηλαδή να δείξετε μεγάλη ανοχή στο ότι έλα μωρέ πάρε εσύ, αυτό δεν με νοιάζει εμένα. Όχι, θα πρέπει, ξέρεις, το σύμπαν όταν θέλει να σου δώσει πράγματα και εσύ λες έλα μωρέ δεν με νοιάζει εμένα, υπάρχει ένα πρόβλημα, σε δίνει μάθημα. Με τα 2 κύπελα, το άτομο που σε ενδιαφέρει εδώ στα ερωτικά σου, για ακόμη μία φορά μας λέει ότι έχετε μία ένωση σε ό,τι αφορά την αγάπη, μία αμοιβαία έλξη, εσείς που θα κάνετε καινούργια γνωριμία θα είναι πολύ πετυχημένοι, θα συνδεθείτε απίστευτα λέει γιατί θα σέβεστε αρχικά ο ένας τον άλλον και θα ενωθούν 2 δυνάμεις καρμικά οι οποίες ήταν γραφτό να συμβεί αυτό. Γραφτό σημαίνει στο υποσυνείδητό σου, όχι ότι είναι γραμμένο κάπου σε κανένα τευτέρι. Στα υποσυνείδητά σας ήταν γραμμένη η ενέργεια αυτή, ότι κάποια στιγμή είχατε δώσει τέλος πάντων σε μια προηγούμενη ζωή σας ή μια παράλληλη ζωή σας, είχατε κάνει συμφωνία, είχατε δώσει όρκο ότι θα ξανασυναντηθείτε. Και πάντα όταν ήταν να αποφασίσεις τι θα κάνεις για αυτόν τον άνθρωπο, πάντα κάτι σου έλεγε ότι δεν πρέπει να με αφήσεις. Καταλαβες, δεν πρέπει να με αφήσεις, οπότε εσύ πάλευες ίσως για κάτι για κάτι πάρα πολύ ισχυρό, που μόνο εσύ καταλάβαινες γιατί πράγμα παλεύεις. Και προδόθηκες από αυτά για αυτό το λόγο και σου τη φέρανε για αυτό το λόγο, πάντως εσύ δεν σταμάτησες να παλεύεις. Και σε αυτό έρχεται μια δικαίωση.
Ήρθε λοιπόν η ώρα να ανοίξετε μια καινούρια πύλη. Είστε ακριβώς στο σημείο που έχει πλησιάσει η ώρα, ήρθε η ώρα, πώς να σου το πω, για να προχωρήσετε σε αυτή τη σύνδεση. Εδώ έχει να κάνει και με επανασύνδεση και με καινούρια γνωριμία, ανάλογα ο καθένας σας εδώ τι θα διαλέξει, με όποιον και συνδεθεί. Ήρθε η ώρα λοιπόν για να απελευθερωθούν τα εμπόδια και να πιάσετε τη ζωή σας εκ νέου, μέσα από μία αναγέννηση. Μέσα από μία αναγέννηση που είχε περάσει όμως στο παρελθόν αυτός ο συμβολικός θάνατος, τα πάνδυνα. Γιατί η κάρτα αυτή που βγαίνει συνέχεια, αυτή που έχει το μεταμορφωτικό χαρακτήρα, η κάρτα του Σκορπιού, ο Σκορπιός όταν καταστρέφεται έχει και πολύ δύσκολα σημεία. Έχει πολλά σκοτεινά σημεία ο Σκορπιός, πέρασες πολύ σκοτεινές ενέργειες. Ενέργειες που είχαν να κάνουν με πάρα πολλά πράγματα, με εθισμούς για κάποιους, με τα σκοτάδια σου στην κυριολεξία, και ειδικά για κάποιους τα τελευταία 17-18 χρόνια είχαν περάσει πάρα πολλά με αυτά που λέω, με εθισμούς, με σκοτάδια, με πλούτο που χάθηκε, πλούτος που έρχεται, χαμός έγινε. Φυσικά και είναι αναγέννηση. Και τι άλλο κάνει ο Σκορπιός? Έχει, είπαμε, την αυτοκαταστροφική τάση, και είχατε για τόσα χρόνια κάποιοι, ή για αυτούς που ενδιαφέρεστε, είχαν την αυτοκαταστροφική τάση, που οπότε ό,τι και να κάνατε εσείς δεν μπορούσατε να καταφέρετε τίποτα, γιατί ήταν κάτι πολύ πιο ισχυρό από εσάς. 17 και 18 χρόνια θα πεις, συμβαίνει για κάποιους να συναντηθούν μετά από τόσο καιρό? Βεβαίως και συμβαίνει. Δεν λέω ότι ισχύει για εσάς που έχετε να συναντηθείτε τόσο καιρό, απλά λέω πόσο καιρό παιδεύεται ο άνθρωπός σας ή εσείς. Έτσι, δεν έχει να κάνει μόνο με εσάς τους δύο. Στη ζωή σας αυτά τα χρόνια παιδευτήκατε για να βγείτε μέσα από σκοτάδια. Και ο Σκορπιός έχει και κάτι άλλο, έχει μέσα του και δηλητηριαζόσασταν λοιπόν με σκέψεις και καταστάσεις, ή εσείς ή το άλλο άτομο, και δεν σας άφηνε, για αυτούς εδώ που σας πρόδωσαν, δεν σας άφηνε να προχωρήσετε μπροστά. Όταν μας προδίδει κάποιος λοιπόν, δεν καθόμαστε να ασχοληθούμε μαζί του και να βγάζουμε τους τιμούς και την μιζέρια μας επάνω τους. Αυτό είναι η αυτοκαταστροφή μας. Όταν κάποιος μας προδίδει, τον ελευθερώνουμε να φύγει να πάει στην ευχή της Παναγίας. Γιατί ό,τι μαζεύουμε μέσα μας, ό,τι συσσωρεύουμε μέσα μας, κάνει εμάς κακό. Γι' αυτό χρειάστηκε για κάποιους πάρα πολύ καιρό, μεγάλο χρονικό διάστημα, και γι' αυτό πολλές φορές όταν παλεύουμε περνάει χρονικό διάστημα μεγάλο. Και μου λένε, ρε Μαρία, πότε θα γίνει, πότε θα γίνει? Όταν θα είσαι ήρεμη, όταν θα έχεις ελευθερωθεί από τα βαμπύρ σου, όποτε θα έχεις καταλάβει ότι όλοι αυτοί που σου κάνανε κακό τότε, όποτε ήταν, σου το κάνουν και τώρα είναι το χειρότερο κακό, γιατί δεν μπορείς να τους ελευθερώσεις. Όταν λέμε παράδειγμα ότι, παράδειγμα τώρα θα σου πω, η πεθερά μου ας πούμε δεν με χώνευε. Οκ, δικό της πρόβλημα. Τι κάθεσαι και ασχολείσαι μαζί της? Η φίλη μου την έφερε. Πολύ καλά, το κατάλαβες αυτό, ελευθέρωσέ την, δεν έπρεπε να είναι μαζί σου. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι όλοι θα μας αγαπήσουν στη ζωή μας ή όλοι θα ασχοληθούν με εμάς όπως ασχολιόμαστε εμείς μαζί τους. Ένας σύντροφος σε παράτησε, σου έδινε ψίχουλα. Παρακάτω. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αξίζεις. Αυτό σημαίνει ότι ή ο ίδιος δεν ήξερε τι αξίζει στη ζωή και τι όχι, είχε λανθασμένη σκέψη, ή δεν τέριαζαν οι μεταξύ σας ενέργειες, δεν ήταν ο σωστός χρόνος. Και αν είναι να έρθει στο μέλλον, θα έρθει. Εννοείται. Πού θα πάει, αν είναι γραφτό να έρθει? Το γραφτό, είπαμε, είναι μέσα στο υποσυνείδητο. Υπάρχει αρχέτυπο μέσα εκεί, έχετε συνεννοηθεί. Άρα το που κάθεσαι εσύ και χτυπιέσαι και κλαις και κάνεις και ράνεις και θυμώνεις και τα λοιπά, δεν βγαίνει καμία άκρη. Αυτό το λέω με βάση το Σκορπιό. Όσοι λοιπόν κρατάτε μέσα σας θυμό, δεν πετυχαίνετε απολύτως όμως τίποτα. Ίσα ίσα το τελείως ανάποδο πετυχαίνετε. Άρα όταν με ρωτάτε πότε θα γίνει, η απάντηση είναι όταν θα φύγει από μέσα σου ο θυμός.
και θα φέρεις τη συγχώρεση. Η συγχώρεση είναι μια λέξη πολύ ιδιαίτερη. Συγχωρώ σημαίνει κάνω χώρο. Συγχώρος, συγχωρώ. Αυτό σημαίνει όσο δεν κάνεις χώρο λοιπόν για να έρθει στη ζωή σου η αγάπη και έχεις μέσα σου το θυμό για το χύψη λόγο που εσύ γνωρίζεις, θα υπάρχει η αναμονή. Όσοι λοιπόν είστε στη φάση που έχετε περάσει από το στάδιο της κρίσης, δηλαδή εδώ είπαμε έχουμε και θέματα και με μία οικογένεια και είστε σε μία φάση στο να νιώθετε ότι ήρθε η ώρα να λυθούν όλα αυτά τα ζητήματα, είστε στη φάση που όχι απλά συγχωρέσατε, είστε στη φάση που δικαιώνεστε και τι είπαμε στην αρχή, ότι κάποιος θα απολογηθεί γι' αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση το κακό να μην δεν απολογηθεί. Όσο πιο γρήγορα πάρεις αποφάσεις, τόσο πιο γρήγορα θα γίνει αυτό που περιμένεις ίσως για χρόνια, έτσι. Το άνοιγμα είναι πραγματικά μιλάει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και βέβαια και εσάς που είναι και για παράδειγμα μπορεί να χώρισες πριν ένα μήνα, δεν έχει σημασία και για σένα είναι αυτό. Αν έχεις γίνει, ας πούμε, να έχεις χωρίσει πριν ένα μήνα παράδειγμα, αυτό σημαίνει ότι έχεις πάρει την κατάσταση, μπορείς να την πάρεις πολύ πιο γρήγορα στα χέρια σου. Δηλαδή, σε φέρνει το σύμπαν πολύ γρήγορα στη λύση. Αφέσου λοιπόν στη λύση που είναι η συγχώρεση και προχώρα και αυτό θα δουλευτεί, θα γίνει. Το χειρότερο που μπορεί να σου συμβεί, είπαμε, είναι να κάνεις την καινούρια γνωριμία που έβγαλε εδώ. Δεν υπάρχει κάτι λοιπόν που θα είναι χάλια για σένα. Αυτή η καινούρια γνωριμία θα είναι ένα καινούριο σου καρμικό που θα το έχεις ζητήσει εσύ ουσιαστικά μέσα από τις ευχές σου. Θα πεις, εγώ μπορεί να ζητούσα τον Βαγγέλη και να έρθει ο Θανάσης. Γιατί να έρθει ο Θανάσης? Γιατί ο Θανάσης είναι το καρμικό σου το σωστό. Δεν έπρεπε να έρθει ο Βαγγέλης, δεν ήταν έτοιμος ακόμα. Ο Βαγγέλης θα έρθει για κάποιους οι οποίοι παλεύουν, ξέρουν τι παλεύουν, ξέρουν τι έχει συμβεί και λένε ότι θα το πάω μέχρι τέλους. Γιατί είπαμε τα δύο κύπελα είναι αυτός που έχει συνεννοηθεί σε προηγούμενη ή παράλληλη ζωή ότι δεν θα το παρατήσεις ποτέ και θα παλέψεις μέχρι τέλους μέχρι να έρθει. Αυτό το άνοιγμα αφορά μία τέτοια κατάσταση. Θα μου πεις, πού να ξέρω εγώ? Αυτό θα το αφήσεις στη διαίσθηση και τη σκέψη σου. Γι' αυτό σου είπε ξεκουράσου με διαλογισμό ή προσευχή ή διαλογισμό όπως θες πάρτο, γιατί μέσα σε αυτήν την ενέργεια θα σου έρθουν οι απαντήσεις. Όταν είμαστε ήρεμοι και μιλάμε με τον εαυτό μας εσωτερικά, θα μας έρθουν οι απαντήσεις, γιατί οι απαντήσεις είναι πολύ βαθιά μέσα στο υποσυνείδητό μας. Πρέπει με κάποιον τρόπο να τις βρούμε. Δεν μπορώ να τις βρω όταν φωνάζω, βρίζω, θυμώνω, εκεί δεν βρίσκω τίποτα. Όταν είμαι ήρεμη, συγχωρώ και σε κατάσταση διαλογισμού προσευχής, θα μιλήσω και θα βρω τι μου συμβαίνει, θα ψάξω και θα έρθουν οι απαντήσεις στα ερωτήματα που έχει το υποσυνείδητό μου. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, κάνε ένα like. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις κάνε, αλλά πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποίησεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα, που ανεβαίνει ένα βίντεο, ενώ αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram, στο Taromania Destiny, Taromania κάτω παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εγώ βλέπω λοιπόν ότι είμαστε σε μία φάση, και δεν το βλέπω μόνο εδώ, το βλέπω και στα live, είμαστε σε μία φάση αναγέννησης, μία φάση αλλαγών. Το επόμενο οχτάμηνο, θα σου το πω, εξάμηνο, έχω πει πολλές φορές, δηλαδή από το δεύτερο εξάμηνο και μετά το έχω αναφέρει αρκετές φορές, και το πρώτο εξάμηνο του 26 θα δουν πολλοί άνθρωποι ριζικές αλλαγές στη ζωή τους. Άρα αυτό το οχτάμηνο που μου βγαίνει σήμερα είναι μέσα στα πλαίσια του χρονικού διαστήματος που λέω. Οι ριζικές αλλαγές δεν λέω ότι θα αλλάξετε ρούχα, ριζικές αλλαγές. Μπορεί να κάνεις τελείως διαφορετικό επάγγελμα, να πας τελείως διαφορετικό σπίτι, αλλού, να μεταφερθείς αλλού, σε άλλη πόλη, οτιδήποτε. Να κάνεις μια καινούρια γνωριμία που να είναι τελείως διαφορετικός άνθρωπος από αυτό που
ήξερες μέχρι τώρα, αλλά να είναι κάτι καταπληκτικό. Να γίνει επανασύνδεση και να έρθει ο άνθρωπός σου τελείως διαφορετικός. Για τέτοια πράγματα σου μιλάω. Και μέσα από όλα αυτά να έχεις μεταμορφωθεί και εσύ. Έχεις αυτό το χρονικό διάστημα μπροστά σου, θα γίνουν αυτά τα πράγματα. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.